Γεια σας! Σήμερα θα σας παρουσιάσουμε τις χρήσεις του οδηγού της KVB Line Master. Μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε σαν χάρακα μπορεί να χρησιμοποιηθεί σαν γωνιόμετρο γωνιά μαρακού. Με την πατούρα μπορούμε να κάνουμε άριστη ευθυγράμμιση. Σφιχτήρες που μπορούν να προσαρμοστούν στον οδηγό σε όλο του το μήκος. Δείτε πώς το σφίγγουμε σε διαγώνιο. Με το Line Master μπορούμε να έχουμε οδηγό για σέγα ή δισκοπρίωνο. Προσαρμόζεται εύκολα. Σφίγγουμε στο πλάτος που έχει η σέγα μας και κόβουμε. Αντίστοιχα και με το δισκοπρίωνο. Με το Line Master μπορούμε να κόψουμε μοκέτα σε ευθεία γραμμή. Έχει δύο εκκοπές ανάλογα με τον κόφτη που έχουμε. Πάμε να δούμε πόσο εύκολα κόβουμε σε ευθεία γραμμή. Με το Line Master μπορούμε να έχουμε οδηγό διάτρησης. Με το αλφάδι που έχει βλέπουμε την ευθεία. Τοποθετούμε τους οδηγούς στα σημεία που θέλουμε και πάμε στον τοίχο μας. Αλφαδιάζουμε και χτυπάμε με ένα σφυρί τις πόντες για να μας δείξουν το σημείο που πρέπει να τρυπήσουμε. Τόσο εύκολα. Ευχαριστούμε για την παρακολούθηση. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε μας like, κάντε εγγραφή στο κανάλι μας για να δείτε περισσότερα βίντεο.